Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και από ό,τι βλέπετε πήρα Edgar. Τώρα να αρχίσει game solo. Ελπίζουμε να νικήσουμε σε αυτό το μάτσο. Περιμένουμε τώρα να μπούμε και αρχίζουμε μάτσο. Η αντίπαλη ποιοι είναι? Ελπίζω να είναι δύσκολη, βασικά κανονική. Και από ό,τι βλέπετε τώρα σκότωσα τον Μπροκ, συγγνώμη. Από ό,τι βλέπετε τώρα πάω να σκοτώσω Ελπρίμο, γιατί μόλις τώρα σκότωσα Ελπρίμο. Τώρα πάμε τον Barley, άμα τον βρω. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε έχω 11 cubes. Και τώρα ελπίζουμε να πάμε τελικό. Τώρα ψάχνουμε να βρούμε τον Barley για να νικήσουμε, για να τον σκοτώσουμε και να προσπαθήσουμε να νικήσουμε. Ανάτος ο Barley τώρα θα πεθάνει. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε νικήσαμε και τώρα πάμε στο δεύτερο game. Πέρασαν 10 κύπελα. Από ό,τι βλέπετε τώρα μπήκα, πάτησα play again και θα παίξω δεύτερη πίστα. Ελπίζουμε να πάρουμε αρκετά κύπελα φέτος στο κανάλι. Από ό,τι βλέπετε πέθανα νωρίς. Από ό,τι βλέπετε πήρα στην ένα. Δεν θα πατήσω play again. Πέτυχα rare. Τώρα θα παίξουμε match και θα αρχίσουμε. Και αρχίζουμε το match. Ελπίζω να μπούμε κανονικούς. Βασικά θα μπούμε με κανονικούς 1000%. Οπότε βλέπετε τώρα πήραμε τον Edgar και θα περάσει αυτό καλά. Θα είναι ωραίο αυτό το match. Ελπίζουμε. Και από ό,τι βλέπω προς το παρόν νομίζω πως θα νικήσουμε. Πάμε να τον σκοτώσουμε. Τον Boston. Τώρα έχουμε 12 και θα νικήσουμε. Από ό,τι νομίζω και ελπίζω. Παιδί μου το ξεπερνάει μέσα από πίσω. Από ό,τι βλέπετε η ulti της, όπως είπε και η αδερφή μου, περνάει μέσα από τείχους. Δηλαδή κάποιες νέες παίκτριας, συγγνώμη, τώρα θα πατήσω play again. Άλλο ένα match. Από ό,τι βλέπετε έμεινα low, πήρα όλα με λίγη ζωή, πήγα στο κέντρο και πήρα όλα τα κουτιά και νομίζω πως θα κερδίσω προς το παρόν. Από ό,τι νομίζω πως θα κερδίσουμε. Ελπίζω να κερδίσουμε.
κατά λάθος έκανα ulti, επειδή νόμιζα πως θα την βρω και θα την σκοτώσω. Τώρα ναι, θα την σκοτώσω. Οπότε βλέπετε, ελπίζω να έμεινα με καλό, επειδή έχω ήδη 12. Οπότε βλέπετε, με τι έμεινα. Νομίζω πως έμεινα με Barley πάλι. Ναι, και όμως νίκησα με 12 cubes. Από ό,τι βλέπετε τώρα κλείνω. Αντίο παιδιά!